Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε μια ακόμα εκπομπή Podcast 19-19. Έτσι να αντιστραφούν λίγο οι ρόλοι. Σήμερα έχουμε καλεσμένο έναν φίλο μας καλό και πολύ αγαπητό, τον Νίκο τον Αγκούση. Καλώς ήρθες, Νίκο. Ο οποίος, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι, μπορώ εγώ να το πω, τι πιστεύω, θα πω τη γνώμη μου, ένας από τους καλύτερους δεξιοτέχνες του κλαρίνου σήμερα. Πάμε τώρα χειροκρότημα. Να ξέρεις, έχουμε δύο χειροκροτήματα, ένα που ανακοινώνουμε τον καλεσμένο και ένα που ναι, Και είναι και που το ευλογούμε τα γένια του. Είναι και το πρώτο κλαρίνο που έρχεται στην εκπομπή. Σοβαρά. Α, τελείως. Είμαι τόσο τυχερός δηλαδή. Ναι. Λοιπόν, αυτό Και πώς εδώ, το έχουμε... άκου Συγγνώμη λίγο. Δεν έχουμε φέρει ένα κλαρίνο. Ναι. Δεν έχουμε φέρει κλαρίνο. Και θα δώσουμε υπόσχεση. Κάθε φορά έτσι λέμε. Ναι. Θα δώσουμε υπόσχεση από εδώ και πέρα. Θα φέρουμε φέρουμε όλα... περισσότερα κλαρίνα. Μόνο κλαρίνο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ για την. Θες να πεις εσύ που είμαστε? Ναι, μπράβο, αυτό Μπράβο. ξεχάσαμε. Είμαστε στην Πηλαία Θεσσαλονίκη, στο Family Apartments. Αυτά. Τέλεια. Να ξεκινήσουμε λίγο με τα βιογραφικά σου στοιχεία για τον κόσμο που μπορεί να μην σε γνωρίζει. Δηλαδή, να μας πεις πώς ξεκίνησες με τη μουσική. Τα λέγαμε και λίγο πριν, γιατί και εμείς, εντάξει, έχουμε γνωριστεί, αλλά τώρα είναι η πρώτη φορά που καθόμαστε εδώ και συζητάμε και τα λέμε και σε γνωρίζουμε καλύτερα. Έχεις γεννηθεί στην Αθήνα, τώρα ζεις πλέον μόνιμα στη Θεσσαλονίκη. Τα τελευταία χρόνια ζω στη Θεσσαλονίκη μόνιμα, ναι. Γεννήθηκες όμως Αθήνα. Αθήνα, εντάξει, ναι. Όπως ξέρεις, εγώ κατάγομαι από μια οικογένεια μουσική. Ο παππούς μου ήταν ο Καγιφλής ο Δοητσίδης. Τα θρακιώτικα που τραγούδισε, τα πολύ έτσι γνωστά θρακιώτικα που ξέρουν οι περισσότεροι. Εγώ γενικά μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον, γεννήθηκα σε ένα περιβάλλον το οποίο νόμιζα ότι ο κόσμος είναι η μουσική. Δηλαδή νόμιζα ότι όλος ο κόσμος παίζει μουσικά όργανα, βρίσκονται, ξέρεις, ανταμώνουν, πρόβες, συναυλίες, πανηγύρια, δεν ξέρω έτσι. Από ό,τι που θυμάμαι τον εαυτό μου είχα μόνιμα μια νταρμπούκα στα χέρια. Έβλεπα τους κρουστούς και από πίσω και τους υπόλοιπους. Δηλαδή, κάνανε πρόβα, εγώ το αυτοκινητάκι και δίπλα είχα την ταρμπούκα. Δηλαδή, Άρα ήταν το πρώτο όργανο που έπιασε στα χέρια σου. Ναι, ταρμπούκα, ναι. Και θυμάμαι, προσπαθούσα να καταλάβω, ρε παιδί μου, ξέρεις, κόλπα που έκανε, ξέρεις, ένας που δεν είναι πολύ γνωστός βέβαια στους κρουστούς. Έφυγε σχετικά νωρίς, ο Ισμαήλ Κιουτσούκ από το Δημότυχο, Ρωμά μουσικός. Έπαιζε με τον παππού μου τη δεκαετία του 80. Και μετά ο Γιάννης ο Μπαλιακτής, ο οποίος είναι εν ζωή και ζει στο Δημότυχο. Αυτοί δηλαδή παίζανε την λογική που παίζανε με τη βίτσα, ας πούμε, στην ταρμπούκα, το αλατούρκα. Τους έβλεπες? Τους έβλεπες στο μαγαζί του παππού μου και αυτοί κάθε Σαββατοκύριακο. Στην Αθήνα? Ναι, στην Αθήνα, στην πλατεία Δαβάκη, στην Καλιθέα. Και μισοβδόματα ή Σαββατοκύριακα, ξέρω εγώ, πηγαίναμε στο παππού στο σπίτι. Οπότε αυτοί βρισκόντουσαν να κάνουν πρόβες είτε για εκπομπές, είτε για δισκογραφία, είτε δεν ξέρω εγώ τι. Και εγώ μας άφηνε η μαμά στη γιαγιά, αλλά εγώ έφευγα και πήγαινα εκεί που κάναν πρόβα. Οπότε έβλεπα, δηλαδή μπαίναν μεγάλα όργανα στο σπίτι, ας πούμε, γνωστοί, κλαριτζίδες, βιολιτζίδες, οτιδήποτε τέλος πάντων. Και εγώ είχα έτσι περιέργεια να δω πώς παίζουν αυτά και είχα τρέλα. Δηλαδή, σαν παιχνίδι όμως το βλέπα. Ναι. Και αυτό σου λέω ότι νόμιζα ότι ο κόσμος είναι, ξέρεις. Και το κλαρίνο πότε προέκυψε? Ο παππούς μου πήρε ένα κλαρίνο στην ηλικία των 7-8, έτσι σαν παιχνίδι, ξέρω εγώ. Και από τον Κυριάκο τον Κοστούλα, τον κλαριτζή από τη Θεσσαλία που είναι, που ήταν και στενός του συνεργάτης. Τέλος πάντων, και εγώ έτσι φύσηξα και εγώ για πλάκα του μεταξύ, έπιασα το κλαρίνο και έβγαλα 2 νότες και παιδιά, βγαίνω στο μπαλκόνι, παιδιά, έπαιζε το κλαρίνο. Εγώ άρχισα να φυσάω, ξέρω. Ήχο έβγαλες κατευθείαν? Έβγαλες κατευθείαν. Ναι. Έλα ρε θηρίο. Αλλά δεν ήμουν όμως τρελαμένος. Δηλαδή ήμουν πιο πολύ. Τα παιδιά με τα κρουστά έχουν, ξέρεις, είναι. Δηλαδή, σκέψω, υπάρχει στην εκπομπή ΕΡΤ που ήμουν 2-2,5 χρονών που φαίνομαι στη γωνία που κοιτάω πώς παίζουν. Δηλαδή, ξέρεις, είχα τρέλα με τα κρουστά, έβλεπα τον κρουστό εκείνο. Τι έπαιζε, δηλαδή, τόσο πολύ. Εγώ όταν πήγα να παίξω πρώτη φορά κλαρίνο. Και στο χάρη το λέω. Ναι, όχι. Είχε ένας φίλος με ένα κλαρίνο και του λέω: φέρ' το εδώ να παίξω λίγο. Λοιπόν, και πάω και δεν έβγαινε ήχος. Και δεν έβγαλα ποτέ ήχο. Να ξέρεις, ποτέ. Δηλαδή 10 λεπτά ήμουν έτσι, το λέω εντάξει, πάρ' το άστο τώρα. Νόμιζα είναι σαν τη φλογέρα, ρε, εσύ. Δεν ήξερα καν ότι. Λίγο διαφορετικό είναι με το καλαμάκι. Ναι. Καλά, τι λίγο τώρα μας λέει εσύ, είπαμε. Εντάξει, εγώ έτυχε τώρα εγώ να μπορώ να βγάλω και τη στιγμή που άλλο μου εξήγησε καλά ο Κυριακός. Σου εξήγησε. Ναι, προφανώς. Ναι. Δεν είναι τώρα και εγώ ένα παιδάκι, τώρα ξέρεις. Ναι. Ένα κλαρίνο ίσα-ίσα που και πάλι για τα χέρια μου ήμουν 7 χρόνια, ήταν τεράστιο. Αλλά δεν το πολύ πήρα σοβαρά. Το πήρα πιο ζεστά όταν
Φύγαμε Γερμανία, ο πατέρας μου είναι γεωγράφος, οπότε φύγαμε για ένα φεγγάρι για λίγο καιρό στη Γερμανία, με κάτι δουλειές που είχε. Και οπότε εκεί λίγο έτσι άρχισα να πηγαίνω να με γράψαν στο 2 να κάνω κλασικό κλαρινέτο βέβαια, καμία σχέση. Έτσι για να πάρω λίγο, να μάθω λίγο να φυσάω, να διαβάζω παρτιτούρα, αυτά. Δηλαδή συνειδητοποίησα ότι θέλω να γίνω μουσικός, να σου πω την αλήθεια, στο τέλος της εφηβείας. Δηλαδή άρχισα να παίζω. Τι ήθελες να γίνεις μέχρι τότε? Δεν ξέρω, νομίζω. Θα πει τώρα ναυτικός. Όχι. Μου άρεσαν οι κατασκευές. Είχα τρέλα με. Μπορεί να γίνω κανένα πολιτικό μηχανικό, δεν ξέρω. Κάτι τέτοιο. Έβλεπα τέτοια πράγματα. Δηλαδή, είχα τέτοια τρελά, ας πούμε. Έπαιζε μουσική, δηλαδή από τα 16 ας πούμε, ξεκίνησα να παίζω. Βγήκα πρώτη φορά σε δουλειά κιόλας και εκεί βέβαια έπαθα σοκ λίγο. Στις 16 με πήραν και με πετάξαν. Παίζεις και ναι, παίζω τώρα, τι παίζω. Ήταν εντάξει. Αλλά εκεί στα 18-19 άρχισα να συνειδητοποιώ ότι θέλω να σπουδάσω μουσική. Και ναι. Ασχολείσαι με ένα όργανο που αν όχι απαιτεί το βίωμα, τουλάχιστον χρειάζεται, βοηθάει πάρα πολύ. Σίγουρα. Εσύ, όντας μεγαλωμένος στην Αθήνα και μετά στο εξωτερικό, αυτό το βίωμα ήταν ο παππούς? Σίγουρα και η μαμά. Ο παππούς έπαιζε ένα πολύ σημαντικό ρόλο, πολύ συγκίνηση. Εγώ δηλαδή και όταν φύγαμε για Γερμανία κιόλας, στο σπίτι έπαιζε μόνο με κασέτες με μουσικές. Καλά, η μαμά μου πάντα εγώ θυμάμαι και στην Αθήνα, στην Καλυθέα που ζούσαμε, όταν έκανε δουλειές, επειδή ήταν συλλέκτης βινιλίων, δίσκων αυτά, έβαζε βουλγάρικα, έβαζε ρώσικα, έβαζε τουρκικά. Δηλαδή έβαζε μουσικές και ενώ σκουπίζε, σφουγγάριζε, ακόμα με μουσική διαπασών. Σου λέω ήταν ένα παιχνίδι γενικά, η μουσική έπαιξε πολύ ρόλο και το βίωμα αυτό που λες ότι με την οικογένεια, η μαμά μου, το τραγούδι, ο παππούς μου, όλο αυτό ήταν εξής. Και η μαμά σου τραγουδάει. Ναι, και η αδερφή της, η θεία μου, η Θεοπούλα. Και η Θεοπούλα, βέβαια. Ναι. Και η Θεοπούλα έτυχε και Αυτό παραφέρει. Ναι. Και τη Θεοπούλα έτυχε και τη γνώρισα κάπου που παίζαμε μαζί. Άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Επειδή ο παππούς σου είναι ίσως, αν όχι μεγαλύτερη, μια από τις μεγαλύτερες φυσιογνωμίες στην θρακιώτικη μουσική. Εσύ είχες δει κάποια βίωση, κάποια εμπειρία θαυμασμού που να σου μείνει χαραγμένη από παιδί για τον παππού σου? Πάρα πολλές. Το πιο ακραίο, το βάζω εισαγωγικά ακραίο, γιατί έχει να κάνει με την εκδήλωση αγάπης του κάθε ανθρώπου, παιδί μου. Ήτανε, αν δεν κάνω λάθος, ήταν από Αυστραλία, δεν είμαι σίγουρος, μπορεί να είναι και Καναδά, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Άνθρωποι μετανάστες που ήρθαν να τον ακούσουν και μόλις τον είδαν άρχισαν να κλαίνουν και τα λοιπά και σκύψαν και του φιλούσαν τα παπούτσια. Εγώ δεν το. Και ντρεπόταν ο άνθρωπος, λέει τι μου. Γιατί σου λέει, εμείς μεγαλώσαμε, εσύ μας κράτησες να νιώθουμε θρακιώτες και να νιώθουμε περήφανοι για αυτό που είμαστε. Δηλαδή, στέλνανε δίσκους τους τα Σκένδη, ξέρω εγώ, στο Ουσμπεκιστάν. Δηλαδή, η μουσική ενώνει τον κόσμο. Είναι. Και μας έλεγες πριν και για τα τραγούδια, που καλό είναι να τα πούμε και αυτά, γιατί ούτε εμείς δεν τα γνωρίζαμε. Δηλαδή ότι το μαργούδι, το πολύ γνωστό που γίνεται χαμός πλέον, ναι. Και παντού, πολύ ευχάριστο. Το μαργούδι, κάποιοι στίχοι από το Στέρκιο. Το πρώτο είναι παραδοσιακό, τα άλλα δύο, γιατί είναι σαν συνέχεια της ιστορίας, είναι δικά του. Ναι. Και πολλά άλλα τραγούδια έτσι έχει γράψει, που την Καραγατσιανή, που την παίξαν και τα Κιμ, βέβαια. Σοβαρά. Βέβαια. Αδιάβαστη. Πολλά έχω να σας πω. Είχε τρέλα ο άνθρωπος με τη μουσική. Είχε το ούτι του, ήταν ένα όργανο που το αγαπούσε σαν τη γυναίκα του, την κυραμόρφο. Πάντα το είχε σαν κομμάτι. Έτσι, πώς και δεν έμαθε σούτι? Τώρα θα πει παίζω ούτι. Παίζεις ούτι? Μπα, όχι. Δεν παίζω, όχι. Τώρα εντάξει, σκαλίζω, αλλά δεν παίζω. Ναι. Δεν μην πω ψέματα. Ναι. Ξέρεις τι, εγώ νομίζω ότι επειδή δυσκολευόταν πολύ με τα όργανα εκείνη την εποχή, ήταν δύσκολες εποχές να βρεις μουσικούς. Κάποιοι από αυτούς δεν ήταν και πολύ συνεπείς σε κάποια πράγματα. Και η Σουλέα μου έδωσε τη δυνατότητα μήπως να δοκιμάσω ένα σε εισαγωγικά το βάζω, δεν μ' αρέσει. Ναι. Πρωταγωνιστικό όργανο, σε εισαγωγικά το βάζω, γιατί δεν μ' αρέσει αυτή η έννοια. Δηλαδή ότι ένα όργανο που θα σολάρει, που θα έχει, ξέρεις, μπορεί να παίξει τα πάντα. Να έχει την ελευθερία αυτό. Ίσως γι' αυτό και το κλαρίνο και ίσως και του λείπε κιόλας. Γιατί σου λέει, αν είναι καλός. Ναι, βέβαια. Που να παίζαμε. Και όντως ξεκίνησα μέσα από το οικογενειακό συγκρότημα να παίζω στα 16 μου και μετά. Άρα η πρώτη σου δουλειά ήταν. Ναι, έβγαινα σαν έτσι 12-13, με βάζανε, έπαιζα ένα-δύο τραγουδάκια, ξέρω εγώ κτλ. Και θυμάμαι το πρώτο μου
γάμο ήταν που έπαιξα εγώ σαν βασικό κλαρίνι, ήμουν 16 μισό. Είναι στο νέο σιδηροχώρι Κομοτηνής, όπου έχουν και το έθιμο του Σάμπα. Που ξέρεις, πετάνε χρήματα, και λένε Σάμπα από τη μαμά σου, δηλαδή ξέρεις, φιλοδόρημα. Ναι. Και εγώ είχα πάθει σοκ γιατί δεν ήξερα τι είναι αυτό. Γιατί πετάνε αυτή λεφτά, τι γίνεται. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι γίνεται. Και ζοριζόμουν γιατί αγχωνόμουν ότι πρέπει να παίξω καλύτερα τώρα. Όχι, πρέπει να παίξω καλύτερα. Γιατί πετάνε άνθρωποι με λεφτά, ότι μην του προσβάλλω. Το βλέπα έτσι, ας πούμε. Σαν παιδί. Ναι. Πες μας την ιστορία για το Στέργιο που μας έλεγες πριν. Πώς βγήκε το τραγούδι η στίχη. Γράφει το πρώτο Στέργιο γίνεται χαμός, γίνεται σαν εθνικός ύμνος, από τα πιο γνωρίσιμα. Μαζί με τότε είχε γραφτεί και τα χορταρούδια, λέω το χορταρούδια το 69, η πρώτη εκτέλεση, τραγουδάει η μητέρα μου και η θεία μου κοριτσάκια, το 1969. Και βγαίνει το 76, βγαίνει ο Στέργιος. Και γίνεται πανικός. Ό,τι πανηγύρι και αν πάνε, αυτό ζητάνε, ρε παιδί μου. Και τότε εκείνη την περίοδο συνεργαζόταν και με τον Χρόνη. Ο Χρόνης ήταν μέλος του συγκροτήματος του Δοϊτσίδη, γιατί ο Χρόνης δεν είχε μουσικούς πάνω, ζούσε στην Αθήνα. Οπότε όταν ανέβαινε πάνω τα καλοκαίρια, ανέβαινε με τον παππού μου και ήταν όλοι μαζί. Ναι. Και γυρούσαν από την Κομοτηνή με το τρένο και λέει, ο Χρόνης λέει, φαντάζει, λέει, αυτή τελικά να άλλαζε, λέει, το ρου της ιστορίας, δηλαδή σε φάση ότι να μετανιώσει που δεν τη θέλει τελικά τη Στεριανή και καλά έπαιρνε το όνομα του άντρα και τελικά αυτή να μην τον θέλει. Και πέφτουν γέλια, ξέρω εγώ, και ξεκινάνε. Στέργιος ξυπνάνυψη, τώρα για Στεριανή πισμάνυψη. Και γίνεται ένα πατηρτή, ένα χαμός και γέλιο αυτά κτλ. Και κούτσα τα στιχάκια τα έγραψε ο παππούς εκεί στο τρένο και το πάλεψε. Βγαίνει η δεύτερη ιστορία και ολοκληρώνει την ιστορία με το παντρεύεται, ας πούμε, με τον Ντούμπορ που και έτσι το λέμε και εμείς όπως μπρατήμια, ας πούμε, πολύ στο πρόγραμμά μας. Και έτσι βλέπεις ότι μέσα από τη δημιουργία, πώς η παράδοση με ντοπιολαλιά, με έτσι, στοιχεία που θυμίζουν την περιοχή, έτσι έχετε και το κομμάτι της σύνθεσης, ας πούμε. Το Μαργούδι έχει από πίσω κάποια ιστορία. Μας έλεγες πριν για το πώς είχε δισκογραφηθεί στην αρχή, που δεν ήταν ως Μαργούδι. Ως Μαργούδι και Αλέξανδρης, απλά όταν το αλλάξανε κάποιοι, το κάνανε ως Αλεξανδρή την ιστορία, ξεκίνησε είναι το 1974 είναι η ηχογράφηση. Η ιστορία είναι εξής, ότι βασίζεται στην ιδέα του ο Γιάννος και η Μαροδιό. Που υπάρχουν πολλές εκδοχές σε διάφορα μέρη στην Ελλάδα, όπως τώρα το Όκρο της Ιστορίας, δηλαδή αγάπης. Σε αυτό βασίστηκε. Και εμπνεύστηκε από μια μελωδία από τη Μόρ Μιλήσο, όπως και εμάς η μοναχή, που υπάρχει και στην βουλγαρική παράδοση και στην βόρειο-θρακιώτικη παράδοση, και βάζει στίχους μέσα. Και ουσιαστικά τι κάνει, θέλει να δείξει τον απογορευμένο έρωτα και πώς η ίδια η γυναικεία φυσιογνωμία αντιστέκεται στα καθώς πρέπει της εποχής. Που δεν μπορούσε μια γυναίκα, μιλάμε πριν 100 χρόνια, να πει την άποψη της, να εκφέρει. Δηλαδή, αυτό θα παντρευτείς, αυτό θα πάρεις, τελείωνη υπόθεση. Ήταν λίγο. Σκέφτομαι ότι εδώ τον παππού μου προξενεύανε το 50 να παντρευτεί άλλη γυναίκα και λέω: εγώ δεν θέλω την Μόρφο να παντρευτώ, αλλά δεν παντρεύομαι. Φανταστείτε τώρα πόσο δύσκολο ήταν. Οπότε βλέπεις ότι το κοινωνικό κομμάτι της. Φέρνει δηλαδή σε εισαγωγικά μια πιο κοινωνική. Έτσι. Και αυτό το τραγούδι το έχει γράψει ο παππούς. Ναι, ο παππούς, ναι. Και εγώ νομίζω ότι. Βγαίναν έτσι τραγούδια. Δηλαδή από μια εμπειρία, από ένα γεγονός, από μια κοινωνική κατάσταση. Ναι. Ξέρεις, μου κάνει εντύπωση. Μου κάνει εντύπωση γιατί πλέον στα κριτήρια ενός στιχουργού που θα γράψει ένα παραδοσιακό τραγούδι, είναι εντελώς διαφορετική η νοοτροπία και το σκεπτικό. Δηλαδή, λείπει το βίωμα. Ναι, μα αυτό είπες τώρα, το βίωμα. Η λέξη κλειδί είναι το βίωμα στην παράδοση. Και αν μπορείς διαρκώς να το φέρνεις μπροστά σε σένα. Ας πούμε, υπάρχει μια ιστορία που. Να μην μακρηγορώ, αλλά είναι μια ιστορία που, ας πούμε, ο παππούς μου είχε και πολλούς φίλους που ήταν πομάκι, που ήταν μουσουλμάνοι και πήγαινε και τους τιμούσε στον Μπαϊράμ και πήγαινε γενικότερα, είχε επαφές με αυτούς τους ανθρώπους, τους αγαπούσε πάρα πολύ. Γιατί ερχόταν και στο σπίτι, κάναμε μαστορέματα, οπότε είχε αναπτύξει τέτοιους θυσμούς. Και κάποια στιγμή είχε καιρό να δει το φίλο του τον Αλή και παίρνει τηλέφωνο και μαθαίνει ότι ο Αλή είχε πεθάνει. Είχε πάθει τροφική δηλητηρίαση από λάδι, μπερδεύτηκε η μαμά του και έβαλε. Δεν ξέρω τι έβαλε. Κάτι τηγάνι, φάγανε το ψάρι και πάθανε τροφική δηλητηρίαση. Και με βάση αυτό το γεγονός έγραψε ένα τραγούδι, ένα λουλούδι φύτρωσε, τη γκούμπρε στα μέρη, μα ένα πρωί το κόψε ένα χέρι. Δηλαδή ξεκίνησε, έγραψε μια λυπητερή ιστορία, ένα τραπέζι και το δισκογράφησε, το έβαλε στη δισκογραφία προς τιμή του φίλου του Αλή, ας πούμε. Βρυσιάνα τρίχιασε. Ναι. Ήταν πολύ ωραία ιστορία αυτή. Ναι, δηλαδή ήθελε να τιμήσει το φίλο του με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή ότι έχασε τον Αλή, τον φίλο μου. Ναι. Ωραίο.
Για τα νέα παιδιά που μπορεί να μην έχουμε και το βίωμα. Μπορεί να παίξει κάποιος καλά και μάλλον όταν δεν έχεις το βίωμα πώς καταφέρνεις να... Δημιουργείς βίωμα. Από τις δικές σου προσλαμβάνεις. Δηλαδή, παίζει ρόλο, ρε παιδί μου, σίγουρα αν έχεις γεννηθεί στην επαρχία, έχεις άλλα ρεθίσματα από ένα παιδί στην πόλη. Παρ' όλα αυτά όμως και μέσα με σήμερα η παράδοση έχει ένα προσδιοριστεί. Οπότε δεν θα βάλω κουτάκια. Δηλαδή, σήμερα η παράδοση βιώνεται με διαφορετικό τρόπο. Άρα, ένα παιδί μέσα από τον αστικό ιστό, από τους ήχους του αστικού ιστού, δημιουργεί το δικό του βίωμα και έχει τη σημεία αναφοράς. Οι μνήμες, δηλαδή πάντα προσθέτει τι έχει ζήσει. Οι μνήμες, δηλαδή, παίζουν πολύ ρόλο. Νομίζω ότι μια χαρά, δηλαδή και τα νέα παιδιά σήμερα και όχι απλά παίζουν καλά, παίζουν πάρα πολύ καλά. Βγαίνουν φοβερή μουσική. Οπότε νομίζω αυτοί έρχονται να βάλουν το δικό τους λιθαράκι. Δεν ξέρω. Και η παράδοση είναι κάτι, δεν είναι κάτι στατικό. Ναι, είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται. Είναι η ιδιοσιογραφία της εποχής, ξέρω εγώ. Εσύ δεν είσαι αυτοδίδακτος. Έκανες μαθήματα, μας είπες πριν ότι ασχολήθηκες με το κλασικό κλαρίνο στην αρχή. Με το κλαρινέτο, ναι, ακριβώς. Που λέμε. Στην παραδοσιακή μουσική πήγες σε δάσκαλο? Όχι. Ο πρώτος δάσκαλος μου ήταν όταν πέρασα Άρτα. Και οι δασκάλοι μου. Τι είχες, Αρκαδόπουλο? Είχα τον Αλέξανδρο. Τον πρώτο χρόνο είχα τον Κώστα τον. Όχι ψέματα. Το Κώστα τον Ζέβα τον είχα στο τελευταίο έτος. Τον Γιώργο τον Καραφέρη τον είχαμε από τα Γιάννενα, έτσι μας έξι υπογόνοι. Μετά ήρθε ο Αλέξανδρος με τον Κουσκουρίδα. Τον Κουσκουρίδα τον είχα λίγο στα σύνορα, αλλά πιο πολύ είχα τον Αλέξανδρο. Και μετά ένα τελευταίο εξάμηνο είχα τον Κώστα τον Ζέρβα από τα Γρεβενά. Ναι. Δηλαδή είδα τις τεχνικές κυρίως του κλαρίνου, κυρίως από του άλλων περιοχών, όχι από το θρακιώτικο, το μακεδονίτικο, ας πούμε. Ναι. Και να μπουλετήσω και εγώ. Σε ενδιέφερε Φυσικά, αφού ήταν challenge για σένα ένας μουσικός, δηλαδή να έχεις τέτοιους μεγάλους μουσικούς και καταξιωμένους και φοβερούς performer και να πάρεις ερμηνευτικά στοιχεία, τεχνικές, αυτά δηλαδή. Και θέλω να το πω ότι τον Νίκο το γνώρισα πρώτη φορά στο μεταπτυχιακό στην Αθήνα. Βέβαια ως μουσικό σε γνώριζα, ας πούμε, σε έβλεπα. Αλλά πρώτη φορά σε γνώρισα στην Αθήνα στο μεταπτυχιακό και μου έκανε εντύπωση γιατί, θα μας πεις και τι ήταν ακριβώς, αλλά μου έκανε εντύπωση γιατί έκανες ένα αφιέρωμα γενικά στην παράδοση του κλαρίνου. Αν δεν πες το εσύ για να μην κάνω κανένα λάθος. Ουσιαστικά μίλησα για την. Πήρα τη Δυτική Μακεδονία, Φυσαφηγήματα το ονόμασα, που επειδή οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να μιλήσουν λόγω είτε βλαχόφωνοι, σλαβόφωνοι και οπότε ξέρεις ήταν απαγορευμένα λόγω. Οπότε μιλούσε η φύση, δηλαδή μιλούσε ο ήχος, οι μελωδίες. Και έκανες και στην Αριδαία που είναι ο τόπος καταγωγής μου, χτύπησε φλέβα οπότε. Ναι, ακριβώς. Και μου έκανε εντύπωση γιατί έκανες αναφορά και σε κάποιους μουσικούς εκεί, παλιούς εμπειροτέχνες που τουλάχιστον στη δική μας τη συνείδηση ως παιδιά είναι κατά κάποιο τρόπο έτσι πολύ ψηλά, ιερά τέρατα θα λέγαμε. Ο Ρούμις, για τον Ρούμις ένα παράδειγμα, για τον Γιουρούκη και όλους αυτούς. Ο Ρούμις παράδειγμα είναι. Και από τους νεότερους ο Δίσκος, ο πατέρας του Γιάννη. Ακριβώς. Εντάξει, και ο Γιάννης τώρα κατά κάποιο τρόπο που εντάξει, ο Γιάννης τώρα κάνει τη δική του πορεία, αλλά έχει μια σημείο αναφορά στο που λέγαμε. Το βίωμα και οι μνήμες, δηλαδή έρχονται πάντα μπροστά. Ναι. Όχι. Μου έκανε εντύπωση, ήθελα να το πω, παιδιά. Συγγνώμη που έκανα αυτή την παρένθεση. Είναι ωραία. Εγώ τους θεωρώ όλους αυτούς τους δασκάλους. Δηλαδή, ανθρώπους που δεν μπορεί να μην έχουν γνωρίσει, αλλά τους έχω ακούσει, τους έχω μελετήσει, είναι δάσκαλοι για μένα. Είναι σημείο αναφοράς. Δηλαδή, έχω την τύχη να γνωρίζω τον ανιψιό του Ρούμι που έπαιζε έτσι κλαρινό άνθρωπος. Ναι. Και μου μετέφερε το τι άνθρωπος ήταν. Δηλαδή, σαν να τον είχα γνωρίσει. Δηλαδή, και ήταν και ένας πυρήνας μουσικών, γιατί ήταν και μουσικές οικογένειες. Δηλαδή, έτσι. Χτίζανε Ακριβώς. Οικογένειες. Εντάξει, ήταν και το κυρίω επάγγελμά του πολύ από αυτούς. Μην το ξεχνάμε, πολλοί από αυτούς ήταν Ρωμάγοι μουσική, οπότε ήταν είτε σιδηρουργοί είτε μουσική. Δηλαδή, άμα δεν μάθεις καλά μουσική να παίζεις, τι θα κάνουμε, πού θα είμαι, την πείνα, ας πούμε. Ναι. Κάποιος εμπειροτέχνης μουσικός πιστεύεις αξίζει κάποια στιγμή να κάνει μαθήματα ώστε να πάρει το πιο τεχνικό κομμάτι ενδεχομένως ή... Εννοείς να κάνει μαθήματα να πάρει ένα πτυχίο δίπλωμα, για να καταλάβω. Όχι απαραίτητα για να πάρει ένα πτυχίο, να πάει σε ένα δάσκαλο να δει κάποιες τεχνικές ενδεχομένως.
Ναι, εγώ είμαι υπέρ το να. Κοίταξε, εγώ μεγάλωσα σε μια εποχή που δεν δείχνανε. Δεν δουλευόμαστε τώρα, εντάξει. Η παλιή εννοείς. Ναι, δηλαδή έχω ιστορία που έχω πάει σε ένα μέρο. Τες μην λέμε ονόματα, καλύτερα άστο. Για κλείσε λίγο. Σε μέρος όπου πήγα για να μου δείξει, ας πούμε, και μου λέει εντάξει, καλά παίζεις. Θα τα καταφέρεις. Έχει τύχει και στο Χάρι πάντως. Είχαμε πάει στη Βέρεια κάποια στιγμή. Δεν θυμάμαι καν το όνομα του μουσικού. Ήταν ζουρνατζής πάντως. Και δεν του έδειχνε με τίποτα. Και όχι απλά δεν του έδειχνε. Δεν είχε πάει για να του δείξει. Δεν του έλεγε τίποτα για το όργανο. Και ήταν όντως. Παιδιά δεν μιλούσε, δηλαδή μου έκανε εντύπωση. Δεν μιλούσε ο άνθρωπος. Δεν θυμάμαι το όνομά του, βέβαια τώρα μπορεί να μας πέσει φωτιά να με κάψει, okay. Γιατί από ό,τι κατάλαβα ήταν γνωστός. Είχαν το φόβο αυτό να τους κλέψουν την τέχνη. Μου έκανε εντύπωση. Και μην μείνουν και άνεργοι. Αυτό. Ναι. Το είχαν πάρα πολύ. Ναι. Έχει αλλάξει όμως η εποχή τώρα. Δηλαδή η δική μου γενιά, ας πούμε, βγάζει με αυτές. Δηλαδή, και εμένα είναι πιο μεγάλος οργανωτής από μένα, εννοείται κάποια χρόνια. Ναι. Από τους πρώτους που το έχει κάνει αυτό και ακομπλεξάριστα, και δεν το λέω επειδή υπήρξα μαθητής του, είναι γεγονός. Ναι. Είναι ο Αλέξανδρος. Δηλαδή έχει αναιρέσει τη λογική ότι είναι κάτι κλειστό. Πρέπει να ανοίξει. Και εν τέλει, μέσα από τη διαδικασία αυτή, και εγώ το έχω διαπιστώσει, μαθαίνω και εγώ πράγματα, παιδιά. Ναι. Δηλαδή, επειδή μπαίνει στη διαδικασία, είναι αυτό που λέω, που ήταν το ανεκδότο του Τσακ Νόρις που λέει ξέμαθε ποδήλατο. Πρέπει να ξεχάσεις αυτό που ξέρεις. Εντάξει. Για να μπει στη διαδικασία να θυμηθείς πώς το δείξεις αυτό το πράγμα. Ναι. Κάπως έτσι, δηλαδή, όπα, τώρα πώς το δείχνω αυτό. Ναι. Εγώ το παίζω, αλλά πώς το αποδομώ. Και ξαναμαθαίνεις. Δηλαδή είναι φοβερό αυτή η διαδικασία. Φοβερή. Γύρω από πολλούς εμπειροτέχνες του παρελθόντος έχει χτιστεί αυτός ο μύθος ότι. Ο μύθος. Όχι. Λάθος. Η άποψη. Η άποψη τέλος πάντων ότι επειδή είναι εμπειροτέχνης και επειδή είναι παλιός είναι απαραίτητα και πάρα πολύ καλός. Όχι απαραίτητα, ναι. Εννοώ ότι. Πώς να σου το πω, ρε παιδί μου. Βλέπουμε λίγο το παρελθόν ότι είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Πάντα. Και τώρα που έχει ανοίξει και αυτή η συζήτηση με την αναγνώριση των πτυχίων κτλ. Υπήρχε και η άποψη ότι πρέπει οι εμπειροτέχνες, οι παλιοί, να πάρουν και αυτόματα ένα τίτλο σπουδών, ας πούμε, ώστε να διδάξουν. Εσύ πώς την ακούς αυτή την άποψη? Συμφωνείς, διαφωνείς? Εγώ γενικότερα είμαι κατά των πτυχίων, με τη λογική σε οτιδήποτε. Ότι πρέπει οπωσδήποτε να αποδείξεις ότι είσαι καλός. Από αυτή την άποψη είμαι κατά. Ναι. Το ότι άμα θέλει κάποιος να μπει σε αυτή τη διαδικασία, να πάρει ένα πτυχίο για να αναγνωριστεί, για να μπορεί να διδάξει ή να μπορεί να δουλέψει, παράδειγμα, το βρίσκω σύμφωνα. Αλλά είναι σαν να λέμε τώρα ο Σαλέας θέλει πτυχίο για να παίξει. Δηλαδή, λέω, παιδιά, όχι τώρα, βέβαια. Ναι. Ή ξέρω εγώ, ο Βασιλόπουλος χρειάζεται πτυχίο για να τον γνωρίσει το κράτος ότι είναι ένας κατεξοχημένος μουσικός. Ναι. Λίγο έχουμε χάσει λίγο τον όρο. Δηλαδή, είναι λίγο σαν μου θυμίζει τη λογική ότι παιδιά πρέπει να πάρουμε το lore. Ναι. Και μετά πού, τι το κάνω το lore? Δηλαδή, και η Κουτσή Μαρία έχει το lore σήμερα. Δηλαδή, μετά ποια χρηστικότητα? Δηλαδή, έχω φίλους που έχουν lore και δεν ξέρω να μιλήσουν αγγλικά και πάμε εξωτερικό και είναι μόκρια. Παιδιά, lore έχετε. Δηλαδή, πώς το πήραμε? Δηλαδή, εγώ σε αυτά είμαι κατά, κατάλαβες. Ναι. Είμαι υπέρ το να αυτοί οι άνθρωποι να τους δοθεί μια ευκαιρία, άμα θέλουν να το αλλάξουν, ας πούμε, δηλαδή να μπορέσουν να τους αναγνωριστεί η αξία τους, οπότε να πάρουν κάποια μαθήματα και να διευρύνουν και αυτό το ορίζοντά τους σε μουσικά, δεν ξέρω. Ναι. Είναι λίγο περίεργο έτσι πώς είναι δομημένο στην Ελλάδα κάποια πράγματα. Και αυτό δεν κάνει και καλό και στους ίδιους τους μαθητές, διότι ένας μαθητής που όντως υπάρχει μια προοπτική να πάρει ένα πτυχίο, δηλαδή παίζει καλά, ναι, μπορεί μετά να επικεντρώνεται μόνο στο πτυχίο, μόνο αυτό, στο πώς δηλαδή, θα το πάρει, να χάνει την ψυχή, αυτό που λέμε. Δηλαδή αυτό την έκφραση. Τώρα που το συζητάμε, μου θυμίζεις πράγματα, μου έχει έφερει ένας γονιός το παιδί του να μάθει κλαρίνο και κάποια στιγμή μου λέει: ναι, τώρα δεν πρέπει να πάρει κανένα πτυχίο. Συγγνώμη, λέω στο πανηγύρι, λέω θα πάω να παίξει ή σε κάποια συναυλία ή δεν ξέρω εγώ οτιδήποτε. Θα του ζητήσουν τη βεβαίωση ότι ξέρει να παίζει. Μουσικά θα φανεί αυτό. Ναι. Θα σε διευκολύνει σε κάποιους άλλους. Δηλαδή, αν π.χ. ξέρω εγώ κάποιος θα διδάξει σε ενωδείο ή ξέρω εγώ αύριο μεθαύριο στην εκπαίδευση. Αυτό το καταλαβαίνω. Όντως, εκεί είναι χρήσιμο. Αλλά δεν πιστοποιεί την αξία. Δηλαδή, τώρα ο Καρύπης, παράδειγμα, ρε παιδιά, τώρα ή ξέρω εγώ Μερετάκης, Κρουστή ή δεν ξέρω εγώ. Ποιος να πω τώρα, ο Κωνσταντίνο, ο Θωμάς. Δηλαδή, τώρα αυτοί χρειάζονται πτυχία ή ο Κυριάκος ο Ταπάκης. Δεν χρειάζονται πτυχία αυτοί.
Δηλαδή, αυτούς για μένα θα έπρεπε να τους έχουμε αυτή τη στιγμή καθηγητές στα πανεπιστήμια. Και το λέγαμε και με τον Τάσο τον Μπούλιο ότι είναι τόσο ιδιόμορφη κατάσταση, που, ειδικά για τα οδεία, που μπορεί κάποιος να είναι απόφοιτος πανεπιστημίου από το Υπουργείο Παιδείας, Ναι. και στο Υπουργείο Πολιτισμού που υπάγονται τα οδεία να μην αναγνωρίζεται. Ναι. Εμένα μου είπαν ότι πρέπει να έχω στη διαδικασία από το μεταπτυχιακό να ξανακάνω να επαναγραφτώ σε οδείο για να πάρω το πτυχίο. Και λέω τώρα. Έδωσες. Δεν έδωσε, δεν ξέρω αυτό αν το κάνω. Δεν το σκέφτομαι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν έχει Το έχουν νόημα. κάνει πάρα πολλοί μουσικοί. Πάντως βλέπω ότι ακόμα και επαγγελματίες και μουσικοί που έχουν χρόνια στο χώρο μπαίνουν στη διαδικασία να το κάνουν, και είναι λίγο περίεργο. Είναι λίγο περίεργη αυτή η συνθήκη. Ναι, δεν ξέρω όμως αν έχεις. Δηλαδή, ξέρεις κάτι, είναι λίγο ηρωνία κιόλας. Δηλαδή, Ναι. είμαι απόφοιτος πανεπιστημίου και μου ζητάς να πάω σε κατώτερη βαθμίδα. Για να πάρω εκείνη. Γιατί το πάνε με το χαρτί. Και για να μπορείς να διδάξεις. Για να μπορώ να διδάξω. Δηλαδή, αλλά μου επιτρέπεις εγώ να διδάξω τα 5 χρόνια που είναι μεταβατικά. Ναι. Αλλά μετά όμως πρέπει ο μαθητής μου να μου δώσει εμένα πτυχίο. Δεν ξέρω. Είναι λίγο περίεργο. Ναι. Μεγάλη συζήτηση. Ωραία. Εσύ ή εγώ, Χάρη, να το πάρω. Εσύ. Ωραία. Δικαιωματικά. Ναι, γιατί θέλω να ρωτήσω κάτι που το ρωτάμε γενικά σε όλους που εξειδικεύονται, ίσως μάλλον να μην το πω εξειδικεύονται. Σε ένα σολιστικό τέλος πάντων όργανο. Ναι, σε ένα σολιστικό όργανο. Υπάρχουν σχολές και είδη στο κλαρίνο. Ναι, πάρα πολλές. Και εσύ σε ποια είσαι πιο κοντά? Σε ποια είμαι πιο κοντά. Προσπαθώ να παίξω πολλές εκ των πραγμάτων γιατί το καλεί το όργανο και απαιτήσει. Αλλά νομίζω ερμηνευτικά, νομίζω αν κάπου πρέπει να με κατατάξει, νομίζω είμαι στην βορειοελλαδική σχολή και νομίζω αν μπορούμε να το πούμε στην Αλατούρκα σχολή. Ναι, αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι κατά πόσο Δηλαδή, είναι, έτσι το αισθάνομαι, κατά και πόσο είναι καταλαβαίνω ανώθευτη αυτή η μουσική, δηλαδή τι επιρροές υπάρχουν, ίσως για να το καταλάβουμε. Δηλαδή- Είναι μια ανατολίτικη μουσική, μια ανατολική μουσική. Ναι, γιατί το Αλατούρκα δεν είναι τη τουρκική, γιατί είναι λίγο παρεξηγημένο ο όρο. Το Αλατούρκα ήταν, ο Αλαφράγκα ήταν διαχωρισμό τη Δύση με την Ανατολή. Δηλαδή για τον κόσμο που έτσι παρακολουθεί να καταλαβαίνει, όταν λέγανε παίξει Αλαφράγκα εννοούσαν παίξει δυτικότροπα. Παίξει Αλατούρκα εννοούσαν παίξει ανατολίτικα. Και το ευρύτερο από Ελλάδα μέχρι την Ινδία. Αυτό, όλο αυτό το φάσμα, ας πούμε. Νομίζω μουσικά, νομίζω σε αυτό υπάγουμε. Γιατί εδώ έρχεται και το βίωμα. Γιατί είμαι μισός Σεραίος, ο πατέρας μου είναι Σεραίος από την Τζομαγιά. Πολλοί δεν το ξέρουν, ας πούμε. Οπότε μεγάλωσα με ζουρνάδες. Ζουρνά παίζεις? Το αποφεύγω γιατί μου χαλάει τη μάσκα. Όλοι κλαρινίστες αυτό. Ναι, παιδιά, είναι πολύ παίζεις, αλλά μετά από ένα σημείο νομίζω ότι αλλάζει όλο το. Είναι άλλο όργανο τελείως. Ναι. Οπότε αυτό το βίωμα, δηλαδή με τους ζουρνάδες, μετά με τον παππού μου, δηλαδή το θρακιώτικο, δηλαδή ας πούμε εμένα εγώ γουστάρω τελάκι εκεί που με πατάει ο άλλος φλέβα, είναι να μου παίξει καρσιλαμά. Το τσιζαντήλι το γουστάρω, μου αρέσει. Αν μου παίξει ένα καρσιλαμά με ρακλίδικο εξής να με φτιάξεις, μου τα έχεις πάρει όλα τα λεφτά. Είναι Λοιπόν, δηλαδή. ξέρουμε πώς θα του πάρουμε τα λεφτά. Ξέρεις πώς θα πω. Δώσαμε τύπε. Όσοι βλέπετε παιδιά και βλέπετε Νίκο Αγκούση, καρσιλαμά. Ναι. Οπότε μάλλον στην πιο αλατούρκα σχολή ανήκω. Ναι. Αυτό. Πλέον πάντως, και ας μιλήσουμε για τους κλαρινίστες μιας που είσαι και εσύ, όλο και περισσότεροι παίζουν όλο και περισσότερα ήδη. Αυτό είναι πλέον η ανάγκη της δουλειάς που το κάνουν. Ναι, σίγουρα. Απευθύνεσαι σε πάρα πολύ κόσμο. Και χάνεται, ενώ μπορεί να χάνεται και από ένα παίχτη που είναι πάρα πολύ άρτιος και πολύ καλός, μπορεί να χάνεται ενδεχομένως το τοπικό χρώμα. Εκεί Σίγουρα. μπορεί να φταίει και η έλλειψη βιώματος που λέγαμε πριν. Ναι, σίγουρα χάνεται, αλλά και απ' την άλλη είναι επειδή έχει αλλάξει η φύση της δουλειάς. Δηλαδή δεν πας σε καθαρούς γάμους, δηλαδή το βάζω σε εισαγωγικά. Δηλαδή τι εννοώ, δεν πας σε ποντιακό καθ' γάμο. Μπορεί να τύχει, παράδειγμα. Ναι. Αλλά θα είναι Θρακιώτες, Μακεδονίτες, θα έχουμε και κάτι φίλους στην Κρήτη. Μετά θα έχουμε και ένα κουμπάρο που είναι πόντιος. Θα έχουμε μετά και λίγους Σαρακατσάνους και λίγους Δηλαδή θα παίξει λίγο απ' όλα. Άσε που σε εισαγωγικά και το ρεπερτόριο του γάμου έχει μπει σε κουτάκια. Δηλαδή πάνω κάτω. Ωραία που είναι η νύφημα. Ναι. Δηλαδή έχει γίνει μια πιο. Ας το πούμε, μια ρεπερτόριο γάμου. Είναι τυποποιημένο. Ναι, είναι τυποποιημένο, παιδιά. Έχει μπει σε μια πιο πανελλήνια λογική. Ισχύει. Δηλαδή... Και αυτό το έβλεπα και εγώ και το βλέπω ακόμα στην Αριδαία. Και είναι και κάτι αντιφατικό σε σχέση με αυτό που παρατηρώ τώρα στην Αθήνα που μένω. Ότι ενώ έχω ήδη μια διαμορφωμένη σκέψη για το πώς χρειάζεται και
ποια είναι η ροή του γάμου, πώς χρειάζεται να κυλάει ένα γλέντι σε ένα γάμο, στην Αθήνα βλέπω εντελώς διαφορετικό πράγμα. Και ειδικά στους πόντιους. Π.χ. οι πόντιοι δεν χορεύουν, και μου κάνει εντύπωση αυτό, δεν χορεύουν κανένα δημοτικό, συρτό, κάτι άλλο. Ενώ εμείς πάνω τα παίζαμε όλα. Είσαι δεν είσαι πόντιος. Δηλαδή αυτό μου κάνει εντύπωση. Νομίζω... Και στο γάμο του Χάρη. Καλά, ο γάμος του Χάρη ήταν αμιγός ποντιακός. Ναι. Αλλά και μόνο ποντιακά. Ξέρεις τι, όσο το έλεγε πριν ο Νίκος, αυτό σκεφτόμουν. Το γάμο του Χάρη που και εκεί έπαιξε DJ μετά από κάποια στιγμή. Μην ανοίγεσαι για το γάμο τώρα. Όχι, θέλω να πω ρε παιδί μου ότι και ορχήστρα να μην έχει να παίξει κάτι άλλο. Έχει ενδεχομένως ένα DJ και παίζει. Ούτως ή άλλως έχει γίνει. Νομίζω... Καλά, παίζα και ζεμπέκικα μετά από κάποια στιγμή με τη λίρα. Ωραία πας αυτό. Η νεότερη γενιά των ποντίων, παράδειγμα, ακούνε πέρα από ποντιακά και άλλα είδη μουσικής. Όπως και εσύ λες πάνω στην Αριδαία. Επειδή με τους ντόπιους, με θρακιώτες, ανατολικοθρακιώτες και αυτά, δηλαδή η μίξη όλα αυτή. Καλά, εκεί υπάρχει. Κρατάς και το τοπικό, αλλά ρε παιδί μου, ξέρεις, είναι αυτό. Πλέον σήμερα όμως το βλέπουμε πιο ανοιχτά. Δηλαδή, εγώ βλέπω πάρα πολλούς πόντιους που ακούνε κλάρινα, δημοτικά. Εγώ ακούνε διάφορα. Δηλαδή, δεν το πάνε αυστηρά, ας πούμε. Δηλαδή, πέρα από ότι να ακούω μόνο ποντιακά. Δεν αναιρεί την ταυτότητά σου, ούτως ή άλλως αυτό. Έχει αλλάξει αυτό προς το καλό εννοώ. Ναι. Ωραία. Θέλω να κάνω τώρα μια ερώτηση κρίσεως για να μας πεις την άποψή σου. Γιατί ειδικά στο κλαρίνο το βλέπουμε πάρα πολύ έντονα. Okay. Αυτό που... Άντε, ας μην το χαρακτηρίσω κάπως. Όχι, ας μην το χαρακτηρίσω. Πες το πώς το σκέφτεσαι. Όχι, δεν ανοίγομαι. Αυτό που παρατηρούμε κλαρίνο με υπερβολικό echo, delay, πετάλια, full και κάπως όλος αυτός ο ηλεκτρικός ήχος μπορεί να αλλοιώνει ακόμα και τον ίδιο τον ήχο του κλαρίνου. Εσένα ποια είναι η άποψή σου πάνω σε αυτό? Φαντάζομαι ότι και εσύ... Και εγώ βάζω. Και εγώ το χρησιμοποιώ. Εννοείται. Νομίζω είναι... Πώς μπορείς αυτό το πράγμα να το ελέγξεις όμως για να μην ξεφύγει? Καλά, πολύ ελεγχόμενα όμως το βάζεις. Ίσως είναι μια επιρροή που έχει περάσει από άλλα είδη, π.χ. από σκυλάδικο ή από κάτι άλλο. Όχι. Ξέρεις τι, νομίζω έχει να κάνει ότι πλέον επειδή έχει μεγαλώσει η φάση, δηλαδή σκέψτε τώρα, ας πούμε, πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες, δηλαδή και πολύ μεγάλα stage, δηλαδή ο ήχος είναι υπερδιπλάσιος. Παλιότερα πηγαίναμε 2 χιλιάκια, μια Dynacord, δηλαδή πλατεία του χωριού, η ταβέρνα 200 άτομα. Το έχω ζήσει και αυτό, το έχω δει και αυτό. Τώρα όταν πας λοιπόν έχεις ένα stage με sub με αυτά, πρέπει να δημιουργήσεις πιο γκώδες, πιο γκώδη ήχο, ρε παιδί μου. Δηλαδή βλέπεις τώρα πολλά νεοδημοτικά, δηλαδή παίζουν με drums, με πλήκτρα, με μπάσο, με κιθάρα. Πρέπει να δημιουργήσεις χώρο. Οπότε αν πάει ένα βιολί, ένα κλαρίνον και προσπαθεί να παίξει με αυτά τα θηρία, γιατί θηρία είναι αυτά τα όργανα, δεν θα ακουστεί. Ή θα πρέπει να τον έχει τέρμα, ας πούμε, και να ακούτε μια... πρέπει να προσαρμοστεί. Ναι, νομίζω έχει να κάνει με την προσαρμοστικότητα αυτό. Και νομίζω και εντάξει, παίζει ρόλο και η αισθητική. Έχει να κάνει πώς το βλέπεις τα πράγματα. Εκεί θέλω να καταλήξω ότι εν τέλει είναι θέμα αισθητικής. Είναι. Δηλαδή, απλά είναι αυτό που λέω και εγώ. Το μαχαίρι δεν φταίει από μόνο του. Η χρήση του φταίει. Δηλαδή, τα ράσα δεν κάνουν από πάνω. Ναι. Ξέρω εγώ. Δηλαδή, έχει να κάνει πώς το χρησιμοποιώ εγώ. Γιατί το χρησιμοποιώ και με. Είναι νομίζω θέμα χρήσης, νομίζω θέμα οπτικής. Δηλαδή και έτσι δημιουργείς την αισθητική. Αλλά παιδιά και εγώ το χρησιμοποιώ κανονικά. Δηλαδή, ειδικά σε πολύ μεγάλα stage, το χρειάζεσαι να έχεις όγκο παρουσία. Ναι. Πες μας κάποιες συνεργασίες που έχεις κάνει και πήρες πολλά πράγματα ενδεχομένως. Κάποιες σημαντικές μάλλον συνεργασίες για σένα. Λοιπόν, εντάξει, πέρα από το κομμάτι του οικογενειακού που για μένα ήταν ένα σχολείο, ξεκίνησα μέσα από την οικογένειά μου. Νομίζω το μεγαλύτερο σχολείο που θα σας το πούν και τα παιδιά, άμα το ρωτήσετε, με Λοξάνδρα και αυτά, ήταν η Λοξάνδρα. Δηλαδή, ότι συνυπήρξαμε σε ένα φοιτητές, βρεθήκαμε κάποιοι παλιότεροι σαν μέλη ήταν ήδη. Σκέψω, εγώ ήμουν στο πρώτο δίσκο της Λοξάνδρας, ήμουν 22 χρονών παιδάκι. Ας πούμε. Δηλαδή, όταν μου στείλαν την κασέτα για να μελετήσω, ήμουν μία εβδομάδα αυτό, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Αυτό μελετούσα κασέτα τώρα. Εκεί, ας πούμε, μάθαμε να συνυπάρχουμε σε ορχήστρα. Δηλαδή, να μπορούμε να παίξουμε μαζί με άλλους. Νομίζω αυτό.
Δεν υπήρχε δηλαδή η λογική. Ακόμα και ο παππούς μου, ας πούμε, που ενώ δισκογραφικά έδινε ρόλο στα όργανα, άμα ακούσει δισκογραφείς, πάρε σε αυτή την πάρτι, πάρε εκείνη την πάρτι, ξέρω εγώ. Στο πανηγύρι ήταν πιο traditional, δηλαδή κλαρίνο μπροστά, βιολί και οι υπόλοιποι λιγότερο. Δηλαδή φωνές, δηλαδή ήταν λίγο. Ασυναίσθητα το κάνανε οι παλιοί με ιεραρχία. Γιατί ήταν έτσι, εξυπηρετούσε το πανηγύρι, ρε παιδί μου. Σε τέτοιες οργές όπως ο Λοξάνδρα, ας πούμε, μάθαμε να συνυπάρχουμε, να έχουμε ρόλους. Το να ακούμε ο ένας τον άλλον, ας πούμε, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό ήταν ένα πολύ μεγάλο σχολείο για μένα. Μετά, άλλες ωραίες εμπειρίες ήταν με τους Villagers όταν έπαιξα 4 σεζόν, 15 με 18, 4 καλοκαίρια, έπαιζα ρόχο κλαρίνο. Ενδιαφέρον, ξέρω εγώ. Δηλαδή, εντάξει, ποιο είναι το θέμα. Εγώ άκουγα και πιτσιρικάς metal, δηλαδή metal και κλαρίνο. Αλλά δεν είχα το κλαρίνο, δεν μπορεί να παίξει metal. Ναι. Τώρα, δεν γινόταν εκ των πραγμάτων δηλαδή. Και όταν έγινε αυτό, λέω, why not? Δηλαδή, γιατί όχι? Ήταν πειραματισμός. Με τη ματούλα μετά έντεχνα, μπήκα σε αυτό το χώρο που συνεργάστηκα. Γενικά είναι πολύ διάφοροι καλλιτέχνες. Με τον Ερμή τώρα, αυτός έχει κάνει και τρέχει πολύ με την Σάτι τώρα ο Ερμής. Κάναμε και ένα δίσκο πρόσφατα μαζί, έτσι, κάτι δικά του κομμάτια, έτσι, λίγο πιο στυλ χατζηδικικό, έτσι, να το πούμε, έτσι, λίγο πιο soundtrack, λίγο πιο lounge καφέ ακούω και μουσικές. Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Lounge καφέ, το είπες πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, αλλά έχουν ένα ενδιαφέρον, έχουν κάτι να πούνε. Αυτός που με είχε κάνει τον Κότσο Πνίκη, ας πούμε, τις παραγωγές του Γιώργου του Πάριου. Με αγγλικό στίχο, με pop στοιχεία, δηλαδή urban folk pop στοιχεία. Δηλαδή, όταν σου δίνεται μια τέτοια δυνατότητα να παίξει τέτοιες παραγωγές, έχει κάτι. Εκεί ήσουν κατά κάποιο τρόπο session μουσικός. Ναι, session, ναι. Ωραία. Τι διαφορά έχει στο δικό στο μυαλό ένα session μουσικός με ένα μουσικό που αποτελεί σταθερό μέλος μιας μπάντας? Και από τις μπάντες που είσαι σταθερό μέλος, Μπρατήμια. Τα Μπρατήμια, ναι. Και που νιώθεις περισσότερη ασφάλεια κιόλας. Αν νιώθεις κάπου περισσότερη ασφάλεια. Νομίζω ναι, δεν ξέρω αν είναι περισσότερη ασφάλεια. Νομίζω ότι έχει να κάνει το. Ναι, ίσως ασφάλεια, καλά λες. Νιώθεις οικειότητα. Η οικειότητα δημιουργεί ασφάλεια. Δηλαδή, όταν γνωρίζεις τον άλλον και τον ξέρεις πάρα πολλά χρόνια και παίζεις μαζί του και ξέρεις. Δηλαδή, εγώ θα σου πω ένα παράδειγμα. Που... Βλέπω το Μάκη τώρα που κάνει τη δοξιακιά και καταλαβαίνω θα πάει πάνω στην κάτω οκτάβρα από την αίσθηση, ρε παιδί μου. Οπότε ξέρω που πρέπει να κάνω πίσω. Ξέρω εγώ, αυτός καταλαβαίνει που πρέπει να κάνει πίσω για να βγω ψηλά, για ξέρω εγώ να κάνουμε κάτι. Αλήθεια, ένα παράδειγμα. Μας ακούγει αυτό. Δηλαδή αυτό όμως έγινε με τη ζήμωση τόσων χρόνων. Δηλαδή όταν παίζεις από φοιτητές, είμαστε σχεδόν. Τι σχεδόν, γνωριζόμαστε 20 χρόνια. Ναι. Δηλαδή αυτό δημιουργεί, οπότε έχεις άλλο. Όταν πας σαν session, νομίζω ότι περιορίζεις το ρόλο σου σε αυτό που θα σου υποδείξουν. Ναι. Και βέβαια έχει να κάνει όμως. Έχει να κάνει όμως και με τον άνθρωπο. Δηλαδή, παράδειγμα με τον Ερμή, ας πούμε, παράδειγμα, με ρωτούσε, ξέρω εγώ, μου έλεγε. Του λέω, να σου πω, να το παίξουμε αυτό έτσι. Φίλε, για ξαναπαίξω το πώς το κάνεις αυτό. Παράδειγμα. Μ' άρεσε. Τελικά θα το κρατήσουμε έτσι. Δηλαδή, δεν είχε το κόμπλεξ να πει, εγώ είμαι ο συνθέτης, οπότε ρε φίλε, πρέπει να γίνει έτσι. Δηλαδή, εκεί φαίνεται πόσο. Εντάξει, και το είδος. Ναι, αλλά νομίζω και πόσο ακομπλεξάριστος είναι κάποιος. Δηλαδή, νομίζω αυτό. Αλλά είναι και το είδος, εννοείται. Οκ. Η συνύπαρξη με τους συνεργάτες ενδεχομένως πριν μας πεις για το Μάκη και ο σεβασμός ενδεχομένως που μπορεί να υπάρχει είναι κάτι που κερδίζεται με τις ώρες, ας πούμε, τις εργατοώρες που τρως μαζί ή είναι κάτι που μπορεί να υπάρχει ήδη? Υπάρχει και δουλεύεται. Παιδιά, εδώ τον εαυτό σου καμιά φορά δεν στο καθρέφτη. Τώρα είναι οικογένεια, είναι ένας πυρήνας οικογένειας. Δηλαδή, και θα τσακωθείς και θα διαφωνήσεις, γιατί έχουμε την τάση γενικότερα οι καλλιτέχνες να τα λέμε όλα, να τα αγιοποιούμε. Δηλαδή, όλα είναι τέλεια και όλα πάνε σούπερ. Προφανώς υπάρχουν και δυσκολίες, προφανώς υπάρχουν και αναποδιές, προφανώς θα υπάρξουν και διαφωνίες, αντιδράσεις, οτιδήποτε. Το θέμα είναι ότι το αποτέλεσμα αυτό που βγαίνει, αν εν τέλει έχεις δημιουργήσει υγιές σχέσεις, δηλαδή, εγώ είμαι εκεί στέκομαι, ας πούμε. Οπότε γι' αυτό σου λέω ότι ξεκινάει ότι έχεις σεβασμό στον άλλον, τον αγαπάς, γιατί δένεσαι. Έχεις αδερφική φιλία, δηλαδή είναι τώρα τον άλλο τον ξέρεις, τον έχεις ζήσει στα καλά του και στα κακά του. Δηλαδή. Οπότε γι' αυτό σου λέω ότι διαρκώς το χτίζεις και το διαρκώς το συντηρείς αυτό το πράγμα. Είναι σε μια σχέση κανονική.
Εγώ θέλω να σου πάω κάπου αλλού και να σε ρωτήσω τι φορτίο ευθύνης έχει ένας σολίστας μουσικός, όπως εσύ για παράδειγμα που παίζεις κλαρίνο, σε μια συνθήκη όπως το πανηγύρι. Δηλαδή, καμιά φορά σκέφτομαι ότι είναι τόσο μεγάλος ο όγκος που χρειάζεται να ανταποκριθεί ένα κλαρίνο για παράδειγμα. Να παίξει όλα αυτά που έχουμε πει τώρα και συζητάμε και τόση ώρα, που ίσως δεν πάει ο νους ενός κοινού ακροατή ή και θεατή. Εσύ πώς το αντιμετωπίζεις όλο αυτό? Εντάξει, έχει δυσκολία. Δηλαδή και πόσο μάλλον θες τον άλλον να τον ευχαριστήσεις όταν σου ζητάει μια επιθυμία, ας πούμε. Δηλαδή έχει ευθύνη. Εγώ θα σου πω τώρα μια ιστορία, μου έδωσες μια πάσα. Ήμουνα 18, 19, 20 κάπου εκεί. Δεν θυμάμαι τώρα, κάπου σε αυτή την περίοδο έτσι. Οπότε ξέρεις, είναι μετά την εφηβεία λίγο, ξεκινάω τις σπουδές και εγώ ψάχνομαι ακριβώς πού θα πάω, πώς θα πάω. Και είμαι στο πανηγύρι με τον παππού μου και είναι 6-6,5 έχει βγει ο ήλιος. Ρε, τελειώνω. Βαρέθηκα, θα κόψω φλέβες. Τι είναι αυτό το κακό. Και κάθισα εγώ να κοροδεύω. Δηλαδή, κορόδευα. Γιατί βαρέθηκα να παίζω. Εντάξει. Και θυμάμαι που ο παππούς μου για να μου φωνάξει, δεν υπήρχε πέσει να μου φωνάξει. Δηλαδή, ήταν ένας πολύ ποιον τόνον άνθρωπος. Αλλά στο πατάρι πάνω, επειδή είχε ευθύνη και το άγχος για τον κόσμο, ξεχνούσαν οι συγγενείς του ή όχι. Μετά ήταν ο πιο ήρεμος άνθρωπος. Γυρίζει και μου λέει: εδώ κάνουμε δουλειά, δεν κορδεύουμε. Δεν ξέρω τι θα κάνεις, θα παίξεις, μου λέει. Και εγώ στεναχωρέθηκα κιόλας. Λέω: όχι, τι μου είπε τώρα, ξέρω. Λοιπόν, και κουμπώθηκα, έπαιξα, ξέρω εγώ, αλλά εκείνη τη στιγμή στεναχώρια, αλλά μετά το συνειδητοποίησα ότι είχε ευθύνη απέναντι στον κόσμο που άλλος έρχεται ή του πετάει τη χαρτούρα του ή ξέρω εγώ, σου παραγγέλνει. Δεν ήθελα, δηλαδή ξέρεις, και ήταν η λογική, παίζω μέχρι και τον τελευταίο, μέχρι να φύγει. Δεν έχει σημασία αν βγει και ο ήλιος ή όχι. Εντάξει, έχουν αλλάξει λίγο κάποια πράγματα. Ευτυχώς προς το καλύτερο. Να μην ούτε να πετάνε μπουκάλια, ούτε να μαλώνουν για την παραγγελιά. Ευτυχώς. Αλλά ξέρεις, οπότε αυτό δημιουργεί όντως μια ευθύνη. Και πόσο μάλλον οι παλιότεροι είχαν ακόμα πιο πολύ. Το πρόγραμμα ποιος το κάνει, ο μουσικός ή ο χορευτής? Ωραία ερώτηση. Κοίταξε, αν πας παράδειγμα στο Σοχό, νομίζω το κάνει ο χορευτής. Γιατί είναι πολύ μαρακλείδης, ένα παράδειγμα σου λέω. Δηλαδή, γιατί σε καθοδηγεί, σε οδηγεί από μόνο του αυτό το πράγμα, ο τρόπος που χορεύει ο άλλος ή ο τρόπος που γουστάρεις, βλέπεις δηλαδή έναν άνθρωπο να το ζει, ας πούμε. Αν πας σε ένα πιο αδιάφορο χώρο, τέλος πάντων, είναι πιο ουδέτερο, τελικά εσύ το διαμορφώνεις και προσαρμόζεσαι βέβαια, αλλά εντάξει, υπάρχει πάντα διάδραση, δεν το συζητάμε. Νομίζω έχει να κάνει με τον τόπο. Δηλαδή το balance εκεί αλλάζει. Δηλαδή όταν παίζουμε για μερακλείδες και εμείς παίζουμε διαφορετικά. Ωραία, τώρα εγώ σε πάω στο επόμενο σκάλι, στην επόμενη ερώτηση δηλαδή. Το πρόγραμμα το κάνει ο μουσικός ή ο κόσμος? Δηλαδή πρέπει να παίζει ο μουσικός ό,τι αρέσει στον κόσμο ή όπως αρέσει στον κόσμο? Άντε, ας βάλω γι' αυτό μέσα. Ναι, εντάξει. Και ενδεχομένως με την αρνητική έννοια. Καταλαβαίνω ότι το λέω. Εγώ θα σου το πω και να το πούμε κιόλας. Έχουν έρθει κάποιοι ας πούμε, και μας έχουν ζητήσει γρήγορα σε θέλει ο Βασιλιάς. Εντάξει, δεν το παίζω. Προφανώς όχι. Και 100 ευρώ και 200 να μου δώσεις. Ναι. Για να μην πω τον άλλο που μου κλαίνει παίξει τον ύμνο, να μην λέμε τώρα. Τέλος πάντων. Παιδιά, όχι, εντάξει, αυτό δεν υπάρχουν. Στον ύμνο. Ναι. Ποιος είναι ο ύμνος δηλαδή? Άστο. Καλύτερα να μην το πούμε. Δεν το παίζεις αυτό, ας πούμε. Κάνεις πως δεν το ξέρεις, ας πούμε. Δηλαδή. Όχι, εκεί το βάζεις. Οι κόκκινες γραμμές νομίζω έχει να κάνει με σένα, με τα δικά σου όρια. Δηλαδή, είπες τη σωστή λέξη, οι κόκκινες γραμμές. Ναι, κόκκινες γραμμές, νομίζω αυτό. Εντάξει, θα πας μέχρι κάτω προφανώς. Μπορείς να υπερβείς, αλλά να μην προσβάλλει, να μην χάσεις τον εαυτό σου, νομίζω. Εκεί νομίζω αυτό. Ναι. Αυτό, γι' αυτό σου λέω ότι κάποια πράγματα είναι red flag, δηλαδή τέρμα, δεν τα παίζεις. Δεν έχει σημασία. Και ιδεολογικά δεν μπορώ να πιστεύω σε ανθρώπους που υμνούν ανθρώπους που έχουν. Δεν ξέρω εγώ τι. Δεν απλά πολλοί μουσικοί όντως χτίζουν αυτό το αφήγημα. Ότι αυτό αρέσει στον κόσμο, αυτό να παίξουμε. Ισχύει. Εντάξει, και εμείς έχουμε πει σε αυτή τη λούπα. Όλοι μπαίνουμε γιατί θες να αρέσει τον κόσμο. Δηλαδή, παράδειγμα... Δεν το λέω απόλυτα αρνητικά αυτό. Όχι, ναι. Ας πούμε, παράδειγμα, το π.χ. ξέρω εγώ, το γλέντι, ξέρεις ότι το κομμάτι του οικονομίδη δεν αρέσει στον κόσμο, οπότε το βάζεις στο πρόγραμμα. Ναι. Αλλά δεν σε προσβάλλει σαν κομμάτι. Ναι, κατάλαβα τι εννοείς. Δεν σε κάνει. Δεν νιώθεις ότι ρε παιδί μου, ξέρεις, είναι.
μιλάει σεξιστικά ή μιλάει υποτιμητικά για κάτι. Δηλαδή δεν είναι κάτι που πρόσεξε καλά κυρία, θα με βάλει σε μπελά γιατί ξέρω εγώ, δεν είσαι φρόνιμη, ξέρω εγώ. Και... εντάξει τώρα. Ναι. Ένα παράδειγμα σου τώρα. Ναι. Ο σκυλάδικος ήχος στη δημοτική μουσική. Δηλαδή, εντάξει, εγώ το λέω σκυλάδικο ήχο, ο ηλεκτρικός ήχος. Drums, πλήκτρα κτλ. Θεωρείς ότι είναι κάτι που ήρθε για να μείνει γενικά, δηλαδή ότι σε λίγα χρόνια θα το θεωρούμε παραδοσιακό? Είναι ήδη παραδοσιακό. Για πολύ κόσμο είναι παραδοσιακό. Εγώ πάλι έχει να κάνει με το πώς το χρησιμοποιείς, νομίζω έχει να κάνει αυτό που έλεγα πριν. Δεν με πειράζει ο πληκτράς ούτε το drummer. Εμένα με ενοχλεί η περισσότερη αισθητική. Μπορεί να με ενοχλήσει περισσότερο ο στίχος. Συνήθως Συνήθως πολλές φορές πάνε και μαζί αυτά. Παρ' όλα αυτά όμως, παιδιά, βλέπουμε πάρα πολύ καλούς μουσικούς. Παίζουν πάρα πολύ καλά για πολύ δεδομένα. Αμφισβήτητα. Ναι, δηλαδή. Και επίσης βλέπεις πολύ νέο κόσμο από κάτω. Οπότε σου λέει άλλος, εσύ ξέρω εγώ. Δεν ξέρω τελικά ποιος κρίνει τελικά αυτό που κάνουμε ότι είναι σωστό, εμείς ή ο κόσμος? Άρα δεν παίζουν ρόλο τα όργανα για σένα, για αυτό που θα έπρεπε ή είναι το παραδοσιακό? Και με αυτή τη λογική το κλάρνετ δεν θα έπρεπε να υπάρχει στην ελληνική παραδοσιακή μουσική, γιατί μας ήρθε από την Οθωμανική μπάντα ή από τις βαβαρικές μπάντες. Ναι. Γιατί αφήσανε οι παππούδες τους ζουρνάδες και δεν ξέρω. Νομίζω μας ενοχλεί το ηλεκτρικό. Η έννοια του ηλεκτρικού. Αν φύγει το ηλεκτρικό, δηλαδή το ίδιο πράγμα παίξει κάποιος ακορντονίστας με κάποιον που είναι πληκτράς, δεν θα μας ενοχλήσει. Είναι και λίγο οπτικό. Ή κάποιον που παίζει λαούτο, για παράδειγμα, εμείς στην ποντιακή μουσική τώρα το βλέπουμε πάρα πολύ. Τα τελευταία χρόνια έχει μπει πολύ. Τα τελευταία χρόνια και κυρίως αυτό νομίζω ότι έχουν συνεισφέρει πάρα πολύ και οι απόφοιτοι των τμήματων μουσικών σπουδών. Ο πρώτος που εγώ δεν είμαι πόντιος και δεν τα ξέρω πολύ καλά, αλλά νομίζω από τους πρώτους που είχε προτείνει τέτοιους ήχους ήταν ο Καλιοτζίδης. Ο Μιχάλης. Ναι, δηλαδή που το έβαλε και στη δισκογραφία. Που έβαζε δισκογραφίες, έβαζε το Φιλιππίδη, έβαζε τη Λάφτα, το Σινόπουλο να το συνοδεύει. Ούτι, και όλα αυτά. Ναι, δηλαδή έδωσε και αυτό τον. Έχει να κάνει με το φυσικό όργανο. Δηλαδή στους πόντιους βλέπω ότι αυτοί που προτιμάνε κάτι διαφορετικό από το πλήκτρο που έχει καθιερωθεί τόσα χρόνια, τους ενοχλεί που δεν είναι φυσικό όργανο. Αυτό είναι, ναι. Γι' αυτό σου λέω ότι. Και όντως παίζει ρόλο ότι στην αντίληψή τους το έχουν κτίσει ότι είναι παραδοσιακό. Ότι μπορεί να είναι πιο παραδοσιακό, μάλλον. Αυτό. Ναι. Κοίταξε. Ναι, απλά εκεί πρέπει λίγο να ορίσουμε να μην δημιουργήσουμε αυθεντικό μέτρο. Δηλαδή να μην λέμε ότι μέχρι εδώ είναι αυθεντικό και από εδώ και πέρα δεν είναι αυθεντικό. Ναι. Δηλαδή, εγώ έχω φάει τώρα. Δεν θα πω κράξιμο, έχω φάει σχόλια του τύπου εσύ παίζεις, είσαι θρακιώτης, είσαι εγγονός του Ντετζή και παίζεις κλαρίνο. Ρε φίλε, γιατί εγώ ξέρω θρακιώτες που ζούσαν το 1880 και παίζαν κλαρίνα. Δηλαδή δεν ήταν όλοι οι θρακιώτες με την γκάιντα. Ναι. Ούτε, παράδειγμα, μου λένε η λύρα. Πείτε μου 10 λιράριδες. Εγώ δεν ξέρω κανένα παλιό λιράρι που έπαιζε θρακιώτικη λύρα. Μόνο συγκεκριμένες καταγραφές από συγκεκριμένα χωριά αναστενάριδες που παίζανε και στο Μακόβι που ήταν στην Ανατολική Θράκη. Είχε χαθεί αυτό το όργανο για κάποιο λόγο, δεν είχε τη χρηστικότητα. Εμείς καλά κάναμε και το αναβιώσαμε. Ωραία, αλλά μην μου το βγάζεις ότι πρέπει να είναι αυτό το αυθεντικό και οπότε εσείς που παίζεις κλαρίνο, βιολί και ούτι, παράδειγμα, πώς παίζουν κάποιοι θρακιώτικοι ζυγιά, α το πούμε. Ναι. Δηλαδή, ενώ ζυγιά, όχι το συγκρότημα, ενώ την παρέα. Δηλαδή, κλαρίνο, βιολί, ούτι. Το ούτι είχε το ρόλο του κρουστού και του τονικού κέντρου. Και αργότερα μετά, πρόσεξε, στη Θράκη παράδειγμα, πρώτα ήρθε η jazz, το drum set και μετά μπήκε η νταρμπούκα. Ποιοι θα πει τώρα? Καθώς μπήκε jazz. Το 50, δηλαδή κάποιος που ζούσε στο χωριό έπαιζε jazz. Δεν θέλω να ενοχοποιήσω το όργανο από αυτήν την άποψη. Αυτό. Λοιπόν, εγώ τώρα θέλω να σε ρωτήσω, επειδή το συζητάμε πολλές φορές και με συνεργάτες που παίζουμε σε χορευτικά, φαντάζομαι έχεις παίξει εσύ άπειρες ώρες. Πολλές φορές οι σύλλογοι χορευτικοί που ασχολούνται με τον παραδοσιακό χορό κάνουν χορογραφίες πολύ συγκεκριμένες, ρε παιδί μου. Αυτό εν τέλει κάνει καλό στον παραδοσιακό χορό, στην αλληλεπίδραση και στην διάδραση που λέγαμε πριν? Όχι, στυλιζάρεις ένα πράγμα το οποίο το κάνεις να είναι ψεύτικο. Δηλαδή χορεύει κάποιος ένα τραγούδι το οποίο είναι λυπτερό και βγαίνουν και χαμογελάνε, λες και είναι κούκλες. Δηλαδή για την παράσταση μπορεί να εξυπηρετεί αυτό. Αλλά δεν σχετίζεται αυτό με το γλέντι. Δηλαδή οι παλιοί τα λέγανε μπαλέτα, δεν τα λέγανε τυχαία μπαλέτα. Ναι, μπαλέτα. Ναι, δηλαδή, ξέρεις τι, θα μου πεις τώρα γιατί το λέω αυτό.
Εγώ κοιτάω και τη θετική πλευρά των συλλογών που διασώζουν, που προσπαθούν να κρατήσουν τους χορούς, να μάθουν τα νέα παιδιά να χορεύουν. Γιατί πρέπει να έχει κάποιο σημείο αναφορά κάπου να μπορεί να πας να μάθεις. Γιατί σήμερα δεν είναι ότι πάω στην πλατεία του χωριού και μαζί βλέπω τις γιαγιάδες που χορεύουν. Αυτό δεν υπάρχει. Απ' την άλλη όμως θέλει πολύ προσοχή να μην γίνει κάτι στιλιζαρισμένο, κάτι. Ότι το πόδι μην το σηκώσει τόσες ίντσες, σηκώσει το τόσες, ξέρω εγώ. Δηλαδή. Εντάξει, αυτό λίγο χάνουμε την ουσία, γιατί χάνεις και τον αυθορμητισμό. Δηλαδή, έχω δει στη Θράκη παράδειγμα, πηγαίνουν τις γιαγιάδες, είναι το σύνδρομο του cowboy. Οι άλλοι χόρευε έτσι γιατί είχε πρόβλημα με τα πόδια. Εσύ μην το αναπαράγεις αυτό το πράγμα, το χόρευε η γιαγιά. Δηλαδή, εκεί θέλει προσοχή, ας πούμε αυτό. Ναι, είναι γιατί εγώ βλέπω, ας πούμε, τρομερούς χορευτές την ώρα της παράστασης και μετά τους πετάξει ένα γλέντι, δεν ξέρουν να χορέψουν. Ή μπορεί να χορέψουν χορογραφία και άμα δεν. Ναι. Τώρα ας το ανοίγεις, ανοίγω μεγάλη τώρα. Αλλά το πιο το ωραίο δέντρο είναι, έχει πολλά κλάδια. Το πιο ωραίο είναι με τα κλαρίνα. Εγώ το βλέπω σε φίλους κλαρινίστες που παίζουν χορευτικά και είναι να τελειώσουν ακριβώς το βήμα και η μουσική φράση μόλις να έχει αρχίσει. Ναι, εκεί είναι θέμα. Ναι. Εκεί είναι το μεγαλύτερο πέρασμα με τις μελωδίες. Δηλαδή αναγκάζεσαι και κόβεις και όπου να είναι, αρκεί να κλείσει ο άλλος. Ναι. Και στα ποντιακά γίνεται αυτό. Στα ποντιακά, εντάξει, δεν το πειράζει. πυρ το λεγόμενο. Αυτό ήθελα να πω. Μια φορά, παιδιά, έχω πάθει εγκεφαλικό που παίζουμε σε ένα χορευτικό. Εγώ δεν είμαι και πόντιος, οπότε ξέρεις, το έχω λίγο πιο. Όχι τόσο σαν βίωμα. Και έπρεπε να ακούσουμε το χορευτή μπροστά που φώναζε πυρ. Πρέπει να πάθα 10 εγκεφαλικά εκείνη τη μέρα για να ακούσω. Δεν ακουγόταν, οπότε. Άγχος, ναι. Και επειδή δεν ακουγόταν, έβλεπες το πόδι απλά και όποτε σταματήσει είναι σαν τις μουσικές καρέκλες που. Γιατί ξέχασε την πολύφημη εκδήλωση στο Μενίδη. Γι' αυτή λέω. Που δίνανε συνθήματα και νομίζαμε ότι θα κάνουν πυρ και απλά κάνανε φιγούρα. Ρε, εγώ εκείνη τη μέρα πρέπει να έκανα 10 φινάλες στο ίδιο κομμάτι. Το είναι αυτό με το πυρ, δεν ξέρω αν σας έχει τύχει. Είναι σαν τις μουσικές καρέκλες που σταματάει η μουσική και πρέπει να κάτσεις, ας πούμε. Ναι. Όντως. Ναι. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, να πάμε στο παιχνίδι. Να πάμε στο παιχνίδι. Έχει σταματήσει να λες ότι είναι το αγαπημένο μου μέρος. Για ποιο λόγο? Να σου πω κάτι. Το σημερινό παιχνίδι θα είναι και εμένα το αγαπημένο μου μέρος. Ωραία, πάρα πολύ. Το οποίο δεν στο έχω στείλει. Δεν θα παίξουμε αυτό που είπα. Όχι. Το παίρνεις πάνω σου. Το παίρνω πάνω μου. Αν μου επιτρέπεις. Αν μου επιτρέπεις, το παίρνω πάνω μου. Ωραία. Καλά, εντάξει. Έχουμε δύο. Σου ετοιμάσαμε δύο παιχνίδια εσένα. Δύο. Ναι, το ένα όχι, ήταν. άντε, έλα, ας κάνουμε το δικό σου. Το ένα ήταν. Όχι, κάτσε να σου πω τι σκέφτομαι. Το ένα που σου είχαμε ετοιμάσει ήταν να σου κάνουμε διλήμματα, που είναι κλασικό παιχνίδι που παίζουμε και αγαπημένο. Αλλά όσο μίλαγες πριν, και επειδή όπως είπαμε το πρώτο κλαρίνο που φέρνουμε εδώ, ρε φίλε, θέλω να μας πεις τη διάλεκτο του Παταριού, που τα κλαρίνα νομίζω ότι ξέρετε καλύτερα από όλους. Πώς μιλάμε μεταξύ μας και τα. Ναι. Έχει πολύ ωραίες εκφράσεις και νομίζω έχει και μουσικολογικό ενδιαφέρον αυτό να καταγραφούν. Έχεις εκφράσει στο μυαλό σου? Ναι, πριν ας πούμε έλεγε ότι είναι πολύ τζουμ αυτός. Είναι... Ναι. Σωστά, μου ήρθαν και εμένα. Ναι. Ωραία. Δεν ξέρω, άμα θες. Να πω, να ξεκινήσω. Τι εννοούμε όταν λέμε αυτός είναι συμπεμόλ? Λοιπόν, συμπεμόλ είναι που λένε δεν πατάει πουθενά, είναι ούτε στα καλά του στα μυαλά, είναι τίποτα, είναι στα χαμένα που λένε, τελείως, συμπεμόλ, ναι. Και αυτό μάλλον γίνεται και καλά από το κλαρίνο το συμπεμόλ εκεί πέρα. Ναι. Δεν ξέρω, μάλλον. Τζάλα. Τζάλα είναι. Μαζεύουμε και φεύγουμε γρήγορα, αλλά πολύ γρήγορα όμως. Λοιπόν, δηλαδή δεν σε έχουν δει, έχεις διακτηνιστεί. Να το πούμε, εντάξει, αυτό δεν έχει κάνει μόνο με το κλαρίνο, αλλά και εμείς το ξέρουμε, αλλά να το μάθει και ο κόσμος. Αυτό που λέμε Γαλλία. Ωραία, φίλε, από τα κλαρίνα βγήκαν αυτά. Από κλαρίνο βγήκε. Ναι, δεν ξέρω, το λένε διάφορες ιστορίες τώρα, αλλά. Και καλά, ρε παιδί μου, ότι προσπαθούσε άλλο να το πει, να παίξει με ένα σκοπό, ξέρω εγώ, σε πανηγύρι. Ξέρω στου αγόρι λέγανε ότι και καλά, υπόθηκε πρώτη φορά. Έχουμε και συγκεκριμένη ιστορία. Έτσι λένε τώρα, δεν ξέρω αν ισχύει. Αυτό έχει τρομερό ενδιαφέρον τώρα, πέρα από την πλάκα. Δεν θυμάμαι όμως τώρα σε ποιο κλαριτζί και καλά το κάνανε. Γιατί λένε ένα πολύ προπολεμικό κλαριτζί. Δεν είμαι σίγουρος τώρα να μην κυλόγει ψέματα. Τέλος πάντων και του λένε, ρε παιδί μου, παίξε μας, λέει, τότε είχαν βγει μόδες, λέει, στα βαλσάκια, ξέρω εγώ, και αυτά, foxtrot, δηλαδή τα πιο δυτικότροπα, ας πούμε.
Και τώρα το σφύριξε λίγο άλλο. Του το είπε λίγο πώς πάει η μελωδία. Και του λέει άλλος, Γαλλία θα παίξουμε. Στο περίπου. Πάμε, Γαλλία. Αλλά Γαλλία εννοούσε τα γαλλικά, τα τραγούδια. Γαλλία θα παίξουμε. Και έτσι κάπως και καλά. Άλλοι πάλι λένε ότι ξέρω εγώ ότι είναι από το γαλλικό κλαρίνο. Ξέρω εγώ. Τι παίζεις, Γαλλία. Μάλλον αφού γαλλικό κλαρίνο. Δεν ξέρω. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο σε εμάς πάνω στον Εύρο. Είναι ένα Μπουρμά, ο οποίος το λέγαμε Παρατζόγλη Βούλγαρος, γιατί ήταν πολιτικός πρόσφυγας και είχε κάνει στην Βουλγαρία και ήρθε το 70 κάτι στον Εύρο πίσω πάλι, στη Θράκη. Αλλά είχε μάθει βουλγάρικο, κλαρίνο να παίζει έτσι. Οπότε έπαιζε και μπέμ σύστημα, πιο βουλγάρικη μουσική. Τέλος πάντων πάει κάποιος, του πετάει χαρτούρα και του λέει: Ξέρεις, θέλω να μου παίξει ένα τσεντέλι του Τσάλια. Ξέρω εγώ, ξεκινάει, αυτός παίζει έτσι. Τελειώνει το τσεντέλι, πάει και του λέει: Ωραία, ρε φιλαράκο, αλλά λέει. Δεν ήταν σαλέας. Ρε φίλε, τι να σου κάνω κι εγώ. Σαλέα του βάζω, Μπουρμάς βγαίνει. Κατάλαβες. Είναι λίγο σαν τη Γαλλία. Του βάζω εγώ, Γαλλία βγαίνει. Δεν ξέρω, κάπου σου λέει. Εντάξει, το περίπου. Το Zoom. Το Zoom δεν ξέρω, είναι αυτό είναι λίγο απροσδιόριστο. Λίγο. Πώς θα το πεις. Κάνω Zoom. Δηλαδή είναι αυτό. Και καλά ότι σε κοροδεύω. Μάλλον ότι σου μιλάω σοβαρά, αλλά δεν σου μιλάω σοβαρά. Σε τζουμάρω, δηλαδή σε κοροϊδεύω. Και άμα πει κάτσε ρε φίλε, εμένα τώρα με κοροϊδεύει, μου μιλά. Ναι, ρε φίλε, δεν κάνω πλάκα. Σοβαρά μιλάω. Είναι λίγο αυτό το. Σε κοροϊδεύω λίγο αυτό. Ναι. Προχθές άκουσα και από τον Καραγιάννη άκουσα μια τρομερή έκφραση. Το πιέλα. Η πιέλα είναι το πίνο. Δεν το ήξερα και πέθανα από τα γελία. Γιατί έπαιξα προχθές με ένα βιολετζή που είχε κάνει πιέλα. Του λέω τι εννοείς, το ρωτάει. Αλλά η πιέλα πολύ όμως. Ναι. Όχι απλά η πιέλα, δηλαδή σε φάση πει τον κόλλο του. Δηλαδή κατέβασε ό,τι είχε, δεν είχε. Πες μας καμιά άλλη έκφραση. Σλάμ, κάνε ραπ τώρα, παιδί μου, μην μιλάς. Κάντε σλάμ τώρα γιατί θα γίνει εδώ παρεξήγηση. Άμα έρθει κάποιος μεθυσμένος και σου πει κάτι, παιδιά, σλάμ, μιλήστε γιατί θα γίνει χαμός, ξέρω εγώ. Άμα κάποιος τραγουδιστής δεν μπορεί να τα πει καλά, είναι λίγο έκφραση το ματζόρα, δεν σε αφήνω μνήρο, σε αγαπώ. Είναι λίγο αυτό. Τι άλλα, τώρα δεν μου έρχεται και κάτι είπε ο Μάκης εδώ. Τεκέλα. Τεκέλα, ναι. Τεκέλα είναι, βλέπω, δηλαδή, χαμάζι, δηλαδή. Το χαμάζ το ξέρω. Χαμάζ, τεκέλα, ρίχνω. Παίρνω μάτι, ναι. Συνήθως άμα είναι καμιά όμορφη γυναίκα, ξέρω εγώ, λες τεκέλα, ξέρω, κάνει χαμάζι εκεί, ξέρω εγώ, δηλαδή ήρθε μια όμορφη παρουσία, ας πούμε. Ωραία. Αυτό έχει όντως πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και αξίζει να γίνει. Έχει κώδικα. Έχει κώδικα, ναι. Οι Ρωμά το κάνανε, οι περισσότεροι Ρωμά μουσική. Κώδικα επικοινωνίας, ναι, τελείως. Τρομερό. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, δεν ήτανε. Ο Νίκος Αγκούσης. Να το κάνω εγώ τώρα σήμερα. Λοιπόν, έχουμε ένα δωράκι εδώ για σένα, Νίκο μου. Επειδή λένε ότι, να ξέρεις, σε κάθε εκπομπή κάνουμε τοποθέτηση προϊόντος και την κάνει ο Χάρης πάντα. Εσύ. Μου έχουν βάλει τα δύσκολα. Δικαιωματικά, εντάξει. Στον πιο αντιεμπορικό άνθρωπο. Σήμερα θέλω να σας αποδείξω στην εκπομπή εδώ του Νίκο ότι και εγώ μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά πάρα πολύ καλά. Εντάξει, την έκανα μια φορά και είπα αυτή είναι εδώ την πάρα πολύ όμορφη τσάντα, Νίκο μου, που είναι για σένα, την είπα σακούλα. Τέλεια, πολύ όμορφη. Ξεφέγα μια μούτζα και δεν το ξανακανά. Λοιπόν, οπότε αυτή την πάρα πολύ όμορφη τσάντα θα σου κάνουμε δώρο. Πάρα πολύ. Να είστε καλά, ρε παιδιά. Να την κάνεις δώρο στη γυναίκα σου, βασικά. Δεν ξέρω αν κυκλοφορείς με τέτοιες. Ναι, όχι, μην το λες, γιατί όχι. Αυτές είναι φοβερές τις τσαντούλες. Λοιπόν, και νομίζω έχετε και εσείς τα μπρατήμια, Κάνει για την παραλία, ρε. Όντως για παραλία είναι. Η δικιά σου τι χρώμα είναι? Και μάρκετ και ναι, για σούπερ μάρκετ ειδικά πολύ πάρα πολύ. Φοβερή. Λοιπόν, ελπίζουμε να τη χρησιμοποιήσεις. Σίγουρα. Ή εσύ η γυναίκα σου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αγαπάμε τσάντες γενικά στο σπίτι. Οπότε, παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Είναι από τις λίγες φορές που μιλάμε τόσο ανοιχτά και λέμε τα πράγματα έτσι πιο cool. Αυτό είναι και το στυλ της εκπομπής. Τέλεια. Και έτσι θέλουμε να είναι και χαλαρό και να γνωρίζει πρωτίστως και ο κόσμος τον εκάστοτε καλεσμένο σε μια πιο ανθρώπινη μορφή. Γιατί καμιά φορά καλλιτεχνικά πάνω στο πατάρι μπορεί να στείνεσαι. Έχει διαμορφωθεί μια πιο απρόσιτη εικόνα. Οπότε και εμείς αυτό θέλουμε να κάνουμε, σε αυτό στοχεύουμε. Τέλεια. Χαίρομαστε πολύ που ήσουν εδώ. Είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε, ήταν ο Νίκος Αγκούσης. Το ποίημα. Κάτσε, ήταν ο Νίκος Αγκούσης. Χειροκρότημα.
Λοιπόν, το δεύτερο ποίημα που μου έχουν βάλει τώρα είναι καινούριο. Κάντε like, subscribe, καμπανάκι, άμα θέλετε σχόλιο. Δεν ξέχασα κάτι, αυτά είναι. Όχι. Εντάξει, και ποιον θέλετε να δείτε στα επόμενα επεισόδια. Εσύ ποιον θα ήθελες να δεις? Πολλούς, με κάνει να σκεφτώ τώρα. Εκτός από το Μάκη τον Μπακλατζή που είναι εδώ. Θα το δούμε αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα το δούμε σίγουρα. Παλιό καινούριο. Όποιον να είναι, όποιον θα ήθελες να δεις έτσι. Τώρα που το έχεις περάσει. Αλλά σίγουρα όχι. Ο προηγούμενος μας είπε νεκρό. Ναι. Συμβαίνουν και αυτά, παιδιά. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει νεκρονάσταση. Λοιπόν, τώρα που πέρασα τη διαδικασία από το κόσκινό μας, Ναι. ποιον θα ήθελες να δεις κι εσύ καλεσμένο? Θα ήθελα, ξέρω, είναι πάρα πολύ. Από τους παλιούς θα ήθελα να δω ή την κολλητήρη την Τασία τη Βέρα, έτσι λίγο να δούμε αυτές τις αρχοντογυναίκες είναι λίγο έτσι. Γιατί να είσαι γυναίκα εκείνη την εποχή και να τραγουδάς ήταν πολύ δύσκολο. Ναι. Σε ένα έτσι σκληρό Ωραίο, μου αρέσει. πατάρι Πολύ καλή ιδέα, μ' αρέσει. και από την νεότερη γενιά. Έλα μου ντε. Α πούμε τον Αρκαδόπουλο, τον Αλέξανδρο. Τον Αλέξανδρο το Ναι, ο οποίος είναι κάπου αλήθεια. έτσι, έχει προλάβει και τα πολύ παλιά, έχει προλάβει και είναι νέος, οπότε είναι κάπου στη μέση, νομίζω αυτός. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast.